Επιστρέφουμε στην ελληνική επικαιρότητα και στα σχέδια της κυβέρνησης για ανατροπές στο τηλεοπτικό τοπίο με την επιβολή νέων φόρων. Παράγοντες της αγοράς τονίζουν ότι οι αλλαγές προωθούνται χωρίς διαβούλευση, προετοιμασία, στοιχεία και προγραμματισμό και χωρίς να λαμβάνουν υπόψη τους την πραγματικότητα και τις συνθήκες που επικρατούν. Είναι χαρακτηριστικό ότι η κυβέρνηση περιμένει έσοδα ύψους 380 εκατομμυρίων ευρώ από την δημοπράτηση συχνοτήτων και 70 εκατομμυρίων ευρώ από την επιπλέον φορολογία στις διαφημίσεις, τη στιγμή που οι ιδιωτικοί τηλεοπτικοί σταθμοί έχουν ζημίες 50 εκατομμυρίων ευρώ στο σύνολό τους το 2014 και η συνολική διαφημιστική δαπάνη ήταν 250 εκατομμύρια ευρώ, ποσό από το οποίο θα πρέπει να αφαιρεθούν ειδικοί φόροι και αγγελιώσιμα ύψους 41,5%. Χωρίς να έχει γίνει καμία διαβούλευση με κανέναν για το θέμα των ρυθμίσεων σχετικά με τους τηλεοπτικούς σταθμούς, η κυβέρνηση, αδιαφορώντας για τη σημερινή οικονομική συγκυρία, προχωρά στην αφέμαξη των καναλιών μέσω της αυξημένης φορολόγησής τους. Χωρίς να υπάρξει καμία πληροφόρηση και μέσω διαρροών, η κυβέρνηση εκτιμά ότι μπορεί να εισπράξει από επιπλέον φορολογία στις διαφημίσεις 50 έως 70 εκατομμύρια ευρώ, ενώ από τη δημοπράτηση των συχνοτήτων και την επιβολή τελών υπολογίζει σε έσοδα 380 εκατομμυρίων ευρώ. Είναι όμως αυτά τα ποσά ρεαλιστικά, όπως ισχυρίζεται η κυβέρνηση? Το σχέδιο για ίσπραξη 350 εκατομμυρίων ευρώ για το 2015 που απαιτεί φαίνεται πλήρως ανέφικτο. Και αυτό γιατί ο κλάδος των ιδιωτικών τηλεοπτικών σταθμών είναι εξαιρετικά ζημιογόνος, με ζημιές που φτάνουν τα 50 εκατομμύρια ευρώ για το 2014, ενώ παρουσιάζει και πολύ μικρότερο τζίρο, αφού ο μοναδικός πόρος των σταθμών είναι οι διαφημίσεις που όμως έχουν περιοριστεί δραματικά. Ειδικότερα, το σύνολο της καθαρής διαφημιστικής τηλεοπτικής δαπάνης για το 2014 ανήλθε μετά από διαδοχική πτωτική πορεία περίπου στα 250 εκατομμύρια ευρώ, από το οποίο πρέπει να αφαιρεθεί ο ειδικός φόρος τηλεόρασης 20% και το αγγελιώσιμο 21,5%, δηλαδή ειδικοί φόροι και φόροι υπερτρίτων 41,5%. Τι ισχύει όμως για τα τέλη των τηλεοπτικών συχνοτήτων, για τις οποίες, όπως ισχυρίζεται η κυβέρνηση, χρωστάνε τα κανάλια μεγάλα ποσά? Η αλήθεια είναι ότι με νόμο που ψηφίστηκε το 2002 προβλέφθηκε να είναι υποχρεωτική η προβολή προεκλογικών μηνυμάτων των κομμάτων από τα ραδιοτηλεοπτικά μέσα. Για τις εκλογικές αναμετρήσεις της περίοδου 2002-2010 εκδόθηκαν οι προβλεπόμενες υπουργικές αποφάσεις για την κατανομή και αποτίμηση του διατηθέμενου χρόνου προβολής προς τα κόμματα συνολικής αξίας 28,2 εκατομμυρίων ευρώ. Έτσι, το κράτος δεσμεύτηκε να μειώσει από 2 σε 1% τα τέλη χρήσεως συχνοτήτων για κάθε εκλογική αναμέτρηση για να αναλάβει το κόστος της τηλεοπτικής προβολής των κομμάτων. Επιπλέον, το ποσό της διαφημιστικής δαπάνης για τα κόμματα την περίοδο 2012-2015 με υπολογισμό 1% έφτασε τα 24,1 εκατομμύρια ευρώ. Ωστόσο, δεν υπογράφηκαν ποτέ οι υπουργικές αποφάσεις για να γίνει το αντιστάθμισμα προς τους τηλεοπτικούς σταθμούς και δεν τους αποδόθηκαν ποτέ τα χρήματα που τους αναλογούσαν από το ελληνικό δημόσιο. Αυτό το ποσό πρέπει να επιστραφεί αυτούσεως στους τηλεοπτικούς σταθμούς. Είναι λοιπόν προφανές ότι δεν μπορεί κάποιος να δοκιμάζει να ρυθμίσει ένα πλαίσιο το οποίο παρουσιάζει τις λειτουργίες για περίπου 30 χρόνια, χωρίς πρώτα να έχει προηγηθεί διαβούλευση, σωστή προετοιμασία και προγραμματισμός. Και χωρίς να έχει λάβει υπόψη την πραγματικότητα και τις συνθήκες που επικρατούν.